Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για ακόμα ένα νέο εκπαιδευτικό βίντεο. Σήμερα θα σας δείξω πώς να ξεκλειδώσετε την κάθε Android Xiaomi συσκευή σας σε περίπτωση που έχετε ξεχάσει τον κωδικό σας σαν μοτίβο ή σαν PIN στην αρχική εκκίνηση της οθόνης. Πάμε να δούμε τον πολύ απλό τρόπο. Επίσης, μπορεί να συμβεί αν έχει κολλήσει ή έχει παγώσει σε κάποιο λογότυπο του κινητού σας ή έχει κολλήσει γενικώς το κινητό και δεν ανταποκρίνεται, ό,τι και να κάνετε. Οπότε, ο μοναδικός τρόπος για να το κάνετε αυτό είναι να παίξετε με τα κουμπιά και να κάνετε τη λεγόμενη σκληρή επαναφορά εργοστασιακών ρυθμίσεων. Μια υπενθύμανση σε αυτό, ότι πριν προβείτε σε αυτή τη διαδικασία, θα πρέπει να έχετε φροντίσει, να έχετε μεριμνήσει να κρατήσετε κάποιο backup, αντίγραφο των αρχείων των δεδομένων σας, μέσα σε κάποιον υπολογιστή, σε κάποιο μέσο αποθήκευσης. Διαφορετικά θα χάσετε όλα σας τα αρχεία, διαγράφονται όλα. Έτσι. Πάμε να δούμε τον τρόπο. Αρχικώς, θα απενεργοποιήσετε το κινητό σας. Εντελώς. Για να μπούμε ουσιαστικά σε recovery mode. Να μπούμε δηλαδή στο ειδικό μενού για να κάνουμε την σκληρή επαναφορά, όπως τη λέμε. Θα πατήσετε το πλήκτρο αύξηση της έντασης μαζί με το πλήκτρο που απενεργοποιούμε και ενεργοποιούμε το κινητό αντίστοιχα. Ταυτόχρονα, έτσι, για κάποια δευτερόλεπτα. Μέχρι να βγει το λογότυπο της Redmi και μόλις βγήκε, αφήνουμε τα δάχτυλά μας από τα κουμπιά, περιμένουμε λιγάκι. Ορίστε, και όπως βλέπετε, ένα διαφορετικό μενού από το σύνηθες, έτσι. Όπως βλέπετε, δεν μπορείτε να επιλέξετε κάτι από αυτά, δηλαδή μέσω της οθόνης αφής. Αναγκαστικά θα παίξετε με τα πλήκτρα. Θα πάτε με την μείωση της έντασης, το κουμπί μείωση της έντασης, προς τα κάτω, στο Wipe Data που βλέπετε. Το OK είναι το πλήκτρο ενεργοποίησης και απενεργοποίηση του κινητού. Μία φορά το πατάτε εδώ. Όπως βλέπετε, όλα τα δεδομένα, το Wipe All Data. Πατάμε πάλι το OK, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει, και μας βγάζει εδώ πέρα μια προειδοποίηση ότι θα σβηστούν όλα τα δεδομένα. Θα πατήσουμε το κάτω κουμπί που λέει Confirm. Το πατάμε εδώ OK, και όπως βλέπετε, σβήνονται τα πάντα. Και successful. Βλέπετε ότι ουσιαστικά η διαδικασία ολοκληρώθηκε, δηλαδή σβηστήκαν όλα τα αρχεία, όλα τα δεδομένα. Οπότε το κινητό θα έρθει στην κατάσταση που είναι όπως το πήρατε, σαν καινούριο. Θα σβηστούν όμως όλα. Έτσι. Πάμε πίσω, back to menu. Πάμε reboot, να γίνει η επαναφορά, reboot του system. Αυτή η διαδικασία θα πάρει ένα μικρό χρονικό διάστημα, το μπουτάρισμα δηλαδή. Εγώ φυσικά θα κόψω το βίντεο στο μοντάζ, στην επεξεργασία, για να μην περιμένετε τόσο πολύ. Αλλά θα σας πάρει 5 λεπτάκια, πιστεύω, 2-3 λεπτάκια θα σας πάρει. Όπως βλέπετε, έγινε η διαδικασία, μπήκαμε να γίνουν οι ρυθμίσεις στο αρχικό μενού του κινητού. Άργησε λιγάκι το μπουτάρισμα, κάνετε λιγάκι υπομονή, ορίστε. Ολοκληρώνουμε τις ρυθμίσεις μας, αυτές που επιθυμούμε. Ωραία. Συμφωνούμε με τις όρους, ναι. Εδώ πέρα βάζει την κάρτα SIM. Εγώ το προχωράω. Εδώ βάζει τον κωδικό Wi-Fi σας. Τις επιλογές εδώ. Εδώ πέρα σας ζητάει άμα χρειάζεται κωδικό, ό,τι θέλετε κάνετε. Το πρόγραμμα εκκίνησης, η εγκατάσταση ολοκληρώθηκε, είστε έτοιμοι. Να φορτώσω τώρα τις εφαρμογές. Και αυτό ήτανε, μόλις ξεκλειδώθηκε και ο κινητός σας και έγιναν επιτυχώς η επαναγορά εργοστασιακής ρύθμισης. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν γίνεται η σκληρή επαναφορά.
Και τώρα θα βάλετε τα αρχεία σας, αυτά που φροντίσατε πριν κάνετε τη διαδικασία αυτή, να επαναφέρετε πάλι τα αρχεία σας στο κινητό. Αυτό ήταν το βίντεο. Πιστεύω να σας άρεσε και να σας βοήθησα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε για ακόμα μία φορά. Γεια σας.